Εδώ μωρέ, εδώ άλλο όνει για χώρο.
Ωρεν εδώ ένα λόνι για χωρό, αέρας για Σύρια, ανέγια αέρας για Συριάνη. Ωρεν εδώ, μωρέν εδώ, εδώ χορεύουν όμορφες. Ωρεν εδώ χορεύουν όμορφες ξανθιές και μαυρομάτες, ξανθιές και μαυρομάτες. Ωρε χορέ, μωρέ χορέ, χορεύουν τα κλεφτόιπουλα. Ωρε χορεύουν τα κλεφτόπουλα και τα σπαθιάζωσμένα, με τα σπαθιάζωσμένα. Παύλο, Σούκο, αθάνατε με το βιολί σου. Άιντε μωρέ το τεινώσει, το τεινώ, πως είναι καλό κοβά. Κύριε Μέργο την πλαλέξη. Το τεινώς είναι ένα, ωρε τα λογάκι και του τα κούνα αγιά. Άιντε μωρέ μου βιαστήκαν, μου βιαστήκαν και χορεύαν. Βρε που βιάστηκαν και χορεύαν κλαις και τσιλίγκαδες.
όχι μωρέ και να σπάσα και να σπάσα σέρια πήγαινε. Ουρε και να σπάσα σέρια πήγαινα, αλλά αγωγή εσύ. Άιντε μωρέ Ζελάνα, όχι Ζελάνα μου να ρωμιός. Ουρε έλα να μου αρρώμιος μου σαρακάτσανος. Άιντε μωρέ το τεινόσι, το τεινόσι είναι καλό κομμά. Είναι μέρος ότι πλαλέξει. Ρε το τεινόσι είναι ουρε τα λόγια και του τα τακούνα αγιά. σε ένα δέντρι, όχι σε ένα δέντρι, είναι ακόμη σαν όμορφα παράπονο. Όχι ένα δέντρι να ακούμισαν, όχι να πω τα βασάνα μου. Όπα είπα άιντε μωρέ και το δέντρι, όχι και το δέντρι μαραδίκε. Όχι το δέντρι μαραδίκαινα, όχι να πω τα βασάνα
Άννα μου. Αχ, αέρας τρώει, την αέρα στρώει μωρέ τα ρούχα μου. Όχα αέρας τρώει τα ρούχα μου κι όχι ο ήλιος τα αρμάτα μου. Άντε ρε Γιώργο. Και σημαύρο, όχι σήμα, όχι μαύρο μα τους αμμού. Γιωργάκη, το χορό σου. Εγώ και εσύ μαύρο μάτου όσα πούμε όχι μ' αρένεις την καρδιά μου. Το πίτσι εκείνη την εποχή που θα συζητήσω τώρα δεν υπήρχαν αμπέλια ούτε σταφυλιά. Απλούστατα τα κανάλια ήταν πιο περισσότερο φτιαγμένο, δηλαδή αμπέλια και στα φιλοκλίματα επάνω στα δέντρα. Έτσι λοιπόν πολλές φορές τα παιδιά φεύγανε από το πίτσι και πηγαίνανε στη Λευκάδα, πηγαίνανε στα κανάλια και κλέβανε, ανέβαιναν να πάρουν στα δέντρα, κλέβανε στα φιλιά και φεύγανε και ερχόντανε προς το πίτσι για να φάνε στα φιλιά. Έτσι λοιπόν αυτό που ξεκίνησε ο πατέρας μου μαζί με τον παππού μου, τον Αντρογιώργη, ο παππούς μου ο Αντρογιώργης κάτω στα Τρουχάλα είχε αμπέλι. Είχε πάει στην Παλαιβράχα, πήρε τα πνεύματα, όταν τα κλαδεύανε τα αμπέλια, τα άφηρες κάτω στο σπίτι του και έφτιαξε ένα στρέμμα αμπέλι. Αυτό όμως όταν παντρεύτηκε η μάνα μου, το πατέρα μου, του είπε Σωτήρη, γιατί τα είχε καλά, ήταν καλά ακόμα, δεν είχε αρρωστήσει. Σωτήρη, θα ετοιμάσω να φτιάξουμε και στο δικό σου το χωράφι στην Παλαιόστανη ένα στρέμμα αμπέλι. Έτσι λοιπόν
ετοίμασε ο παππούς τα κλίματα όταν κλαδεύανε, ξέρανε από πρωτήτερα ο παππούς Μοντρονιώρης ποια κλίματα είναι καλά, γιατί δεν ήταν ένα κλίμα, 2, 3, 4, 5 κλίματα, 10 κλίματα, τα οποία αυτά τα κλίματα κάναν διάφορα σταφύλια. Και όταν λέμε σταφύλια εκείνη την εποχή, όταν τα πιάνες να τα φας, κόλλαγαν τα χέρια σου όπως κολλάει σήμερα το μέλι. Κόλλαγαν τα χέρια. Έτρωγες ένα σταφύλι, έπρεπε να πλύνεις τα χέρια σου. Αυτό το βεβαίωνα, όταν εγώ είχα ανοίξει το μαγαζί, πήγαινα στην Παλαιοβράχα και αγόρασα κρασί. Όταν πήγαινα στην Παλαιοβράχα, έβγαιναν οι γυναίκες έξω με τα παγούρια να πάρω 100 οκάδες κρασί από την κάθε μια. Έτσι λοιπόν έπαιρνα, φόρτωνα το γλάρ 100 οκάδες κρασί και το έφερνα στο χωριό. Ήταν από τα κρασιά τα καλύτερα που υπήρχαν. Πάντως, ο παππούς Μοντρονιώρης, όταν παντρεύτηκε η μάνα μου με τον πατέρα μου, ο παππούς Μοντρονιώρης τα έχει έτοιμα τα καλέμια αυτά, τις βέρνες από τα κλίματα. Και πήγαινε στην Παλαιοστανή και βάζουν ένα στρέμμα αμπέλι και παραπάνω ακόμα. Όταν γινόταν όμως αυτά και είδαν οι άλλοι πιτσότες, πέρα στα 2-3 χρόνια έγιναν, στα φιλιά έγιναν τα αυτά. Άρχισαν και έπαιρναν όλοι και φόντωσε το πίτσι από αμπέλια, από κρασί, από διάφορα πράγματα που δεν τα συζητάμε, δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε εκείνη την εποχή. Όταν λένε ότι είχαμε ροδάκινα στα μπέλια, όταν έμεινα στην κορφή του χωράφου που ήταν 12 στρέμματα στην Παλαιοστάνη, στον πάτο στην Παλαιοστάνη είχαμε ροδακινές. Με έπαιρναν οι μυρωδιές προτού ακόμα μπω μέσα στο χωράφο. Υπήρχαν και άλλα πράγματα. Κεράσια, πάρα πολλά και πολύ καλά και γευστικά και τα πάντα με τις κερασιές φτιάξαμε πολλά, ώσπου πλέον και εμείς οι πιτσότες είχαμε από όλα τα φρούτα, από τα κάστανα μέχρι τα μπέλια, μέχρι τα σταφύλια. Έτσι λοιπόν, ο πατέρας μου και οι άλλοι που είχαν τα μπέλια, όταν γινόταν τα σταφύλια, πήγαιναν οι αλπές, ήταν ξέφρανα τα χωράφια τότε. Πήγαιναν οι αλπές το βράδυ και τρώγανε τα σταφύλια. Έτσι λοιπόν μόλις φτιάχτηκαν και άρχισαν να τρώνε, έμπαιναν και οι πέρδικες μέσα στα μπέλια και οι αλπές μέσα, ξεκίνησαν και πήγαιναν στα μπέλια και κοιμούντανε και φωνάζανε και τραγουδάκανε για να μην έρθουν οι αλπές και μπουν μέσα στα
αμπέλια μέσα στα κλίματα και κάνουν ζημιά μεγάλη. Τώρα, τα κρασιά από τα δικά μας τα αμπέλια γινόταν καλύτερα ακόμα και από τις παλαιοβράχες. Αλλά δεν είχαμε παραγωγή, δεν είχαμε κάτι να πούμε ότι θα φτιάξουμε 200, 300, 500 κιλά κρασί. Τσίπουρο θα φτιάξουμε 50 κιλά. Είχαμε από ένα στρέμμα αμπέλι παραπάνω που κάναμε 100, 120, 150 κιλά κρασί. Κάναμε και τσίπρο άλλο 20 κιλά για την ανάγκη του σπιτιού. Εκ των υστέρων όμως εγώ όταν άνοιξα το μαγαζί ξεκίναγα και πήγαινα στην Παλαιοβράχα και έπαιρνα κάθε 10 ημέρες 100 οκάρες κρασί και τσίπρο και το έφερνα στο μαγαζί. Τώρα, εκ των υστέρων τι έγιναν τα αμπέλια, πότε χαθήκανε από το πίτσι. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Πήγαμε 3 χρόνια κάτω με το συμμορητό πόλεμο και γυρίσαμε, τα βρήκαμε τα αμπέλια, δεν τα βρήκαμε, ξηραθήκανε, σταματήσανε και αρχίσανε μετά οι λαϊκές και βρίσκαμε στις λαϊκές σπερχιάδες, μακρακόμες, βρίσκαμε στα φιλιά, βρίσκαμε κρασιά, βρίσκαμε τσίπουρα, βρίσκαμε τα πάντα και έτσι λοιπόν σταματήσαμε να φτιάχνουμε αμπέλια. Γιατί το αμπέλι σε ήθελε μέσα μια χρονιά, 6 μήνες, 8 μήνες, 9 μήνες, μέσα στα να ήσουν. Θα ξεκινήσω τώρα να πω για τα ζώα. Όταν λέμε για τα ζώα, πρόβατα είχαμε λίγα στο χωριό, όπως του λέω και σε άλλες κασέτες. Η ίδια είχαμε λίγα και πάμε ας πούμε στα γουρούνια. Τα γουρούνια ήταν τα παλιά, σφάζαμε ένα γουρούνι κάθε χρόνο και αυτά τα γουρούνια ήταν 1 χρόνο. 10 μήνες 1 χρόνο. Αυτά τρώγανε καλαμπόκι, κάστανα, χορτάρια, το ένα τ' άλλο. Και ήτανε το κρέας του πολύ νόστιμο από τα γουρούνια. Όπως παράδειγμα κάναμε με τα αγριογούρνα. Όταν ξεκίνησαμε το κυνήγι και ήρθαμε από κάτω και ξεκινήσαμε το κυνήγι και πηγαίναμε όλοι. Σκοτώναμε ένα αγριογούρνο την ημέρα. Μετά από 10 μέρες, αν ένα 5 χρόνια να περάσουμε, δεν βαράγαμε γούρι καθόλου. Τι ήτανε άγριο γούρνο. Το κράτος όμως άρχισε να φτιάχνει κάτι καταφύγια και να βάζει μέσα θηρικές γουρούνες
αυτές που σφάζανε τα Χριστούγεννα, τις έβαζε μέσα στο καλαφί. Εκεί άρχισαν τα γουρούνια, τα αγριογούρνα να βατεύονται με τις ήμυρες. Γουρούνες. Και τι έγινε μετά, αλλάξαν τα γουρούνα. Παράδειγμα, μια γουρούνα όταν την είχαμε στο σπίτι και πηδιόντανε με το αρσενικό το γουρούνι, το χωρικό, του χωριού, η γουρούνα αυτή γίναγε από 10 μέχρι 12 γουρνόπουλα. Το γουρούνι όμως η θηλυκιά που ήταν αγριογούρνο καθαρό, δεν μπορούσε να κάνει 10, έκανε μέχρι 4 γουρνόπουλα. Έτσι λοιπόν όταν το κράτος πέταγε μέσα στα καταφύγια 4-5 γουρούνες ήμυρες από αυτές που σφάζανε. Τι έγινε, αντί να γίνουν 5-10 γουρούνια αγριογούρνα, γινόταν από τις χωριάτικες, από το χωριό οι γουρούνες έκαναν 50, 60, 70 γουρνόπουλα. Αυτά έγιναν και ήταν μισουζευμένα, πώς να σου πω να πούνε. Τα βλέπεις ότι δεν ήταν καθαρό σου αγριογούρνα, έσπαζανε, του φέκανε το κρέας, του φέρνανε, βρίσκανε ξύγκια μέσα στα αγριογούρνα. Έτσι λοιπόν η ζημιά έγινε γιατί δεν έπρεπε το κράτος να κάνει, να νοθεύσει. Να νοθεύσει σε ορισμένες περιοχές, Πελοπόννησο, Μακεδονία, επάνω, Ήπειρο, κάτι να κάνει, αλλά όχι όμως να κάνει συνέχεια, δηλαδή σήμερα για να πας εκεί να το φυτίσουν. Αγριογούρνο δεν μπορεί να το μεικτό του γουρούνι. Δηλαδή το φέρνεις, το σφάζεις και βγαίνει ξύγερας, ξύγερας. Αυτό είναι μεικτό, είναι αυτό. Έτσι λοιπόν οι κυνηγοί όταν πάνε βρίσκουν πολλά γουρούνια, τα οποία είναι ανακατεύθυνα και βαράνε γουρούνια, 1, 2, 3 γουρούνια, το πάνε, το πάνε. Δεν υπάρχει σήμερα γουρούνι να γίνει καθαρό αγριογούρνο, με τίποτα. Όλα τα γουρούνια τα οποία πάνε σήμερα είναι νοθευμένα. Πάντως θέλω να πω ότι βγήκαν και τα θυράματα, τα λιπάσματα, βγήκαν πάρα πολλά τα οποία όταν τα τάζαν διάφορες τροφές σε 35 ημέρες, σε 40 γινόταν 40 κιλά γουρούνια. Με τα φάρμακα αυτά. Όταν όμως ο αδερφός μου Γιώργος είχε
και τα τάισει καλαμπόκια κρυθάρια του ένα τ' άλλο τα γουρούνια, τα κράταγε επί ένα χρόνο. Και ένα χρόνο να τρώει καλαμπόκι του γουρούνι, κρυθάρι, κάστανο, μελάνι, το ένα τ' άλλο. Η τροφή του, το κρέας του ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Ενώ το άλλο, όταν του τάζεις διάφορες τροφές, σε 35 μέρες γινόταν 35 κιλά ένα γουρούνι. Αυτά τα πράγματα υπήρχαν πολλά κρέατα και φτηνά. Ενώ όμως για να κρατήσουμε ένα γουρούνι, όπως τα κρατούσε ο αδερφός μου Γιώργος, ένα χρόνο, 10, 11, 12 μήνες, με κρυθάρι, με καλαμπόκι, με χόρτα, με κάστανα, με βιλάνια κλπ. Αυτό το κρέας του ήταν πολύ νόστιμο, πολύ νόστιμο. Σήμερα πάμε στο κρεοπωλείο και παίρνουμε κρέας, το οποίο, να πούμε το χοιρινό αυτό, δεν έχει καμιά γεύση, όπως ήταν τα παλιά τα γουρούνια. Πάμε τώρα στις αγελάδες. Άρχισαν δηλαδή τα πράγματα, η φύση να μετατρέπεται σε μεγάλο βαθμό. Δεν ξέρω αυτά αν διδάσκονται στα σχολεία, δεν γνωρίζω. Μπορεί να διδάσκονται στο σχολείο εκείνη η εποχή, έτσι ήταν τα πρόβατα, έτσι ήταν τα κυριά, έτσι ήταν τα γυαλάδια, έτσι ήταν τα αυτά τρώγανε. Μπορεί να είναι. Αν στα σχολεία δεν έχουν πει τέτοιες κουβέντες να κάνει μαθήματα, είναι δύσκολο, έπρεπε να ξέρουν. Τώρα αυτά που λένε ότι για τις αγελάδες. Οι αγελάδες που είχαμε τότες, όταν λέμε τότες εννοούμε το κάτω το 40, το 50, το 60, πιο κάτω ακόμα, πιο παλιά κάτω. Όταν είχαμε τις αγελάδες αυτές, οι αγελάδες κάνανε χωράφι με τα μέτρα. Και γέρναγαν και κάναμε ένα μοσχάρι κάθε χρόνο. Οι αγελάδες αυτές κάναμε χωράφι τις αγελάδες και όχι ότι έκανανε και για το γάλα. Αρμέγανε τη γελάδα και έπιανανε την ημέρα 2 κιλά γάλα, 3 κιλά γάλα όταν είναι ξεκούραστη, όταν την άρμεγες κλπ. Εκ των υστέρων όμως βγήκαν άλλες αγελάδες, άλλο σοέ. Εκεί. Τι σοέ αγελάδες ήταν αυτές? Η Μαρούλα, η αδερφή μου, πέρασε από το Καστρί, ήμουνα στην Αθήνα να τη δω. Και πιάσαμε συζήτηση, είχε 4 αγελάδες από τις καινούργιες γυαλάδες. Δεν ήταν μόνο στις γυαλάδες, ήταν και από τα πρόβατα. Ήβλεπες προβατίνες πιο ψηλές ακόμα από τις άλλες, ας υποθέσουμε, τις προβατίνες και έπιαναν 2 κιλά γάλα παραπάνω. Ενώ οι πραγματικές προβατίνες, περί παράδειγμα, έπιαναν μισό κιλό γάλα την ημέρα.
οι γελάδες έπιαναν 20 κιλά γάλα την ημέρα. Δεν τις βγάζαν έξω, τις είχαν μέσα, κλεισμένες, τις ταΐζανε μέσα. Έτσι λοιπόν, οι αγελάδες αυτές, όταν πήγα στο Καστρί να συζητήσω, ρώτησα την αδερφή μου και λέει, έχω καινούργιες γελάδες. Και κάθε γελάδα πιάνω 20 κιλά γάλα την ημέρα. Έχω 4 γελάδες και πιάνω 80 κιλά γάλα την ημέρα. Όταν τ' άκουσα αυτό, άρχισα να συζητάω και να λέω κουβέντες τις οποίες να φας γάλα. Τι γάλα να φας? Προβατήσιο γάλα ήταν οι μεγάλες οι προβατίνες. 2 κιλά γάλα την ημέρα, 2,5 κιλά γάλα την ημέρα από μια προβατίνα. Εκείνη την εποχή τα πράγματα είχαν αλλάξει τόσο πολύ που δεν έβλεπες η γελάδα παλιά όπως ήταν οι γελάδες οι παλιές. Δεν έβλεπες προβατίνες, έβλεπες προβατίνες θηρίες, δηλαδή με 3 κιλά γάλα. Δεν έβλεπες τίποτα, στα πράγματα αλλάξανε. Η μάνα μου είχε ένα δόν. Τότε δεν υπήρχε να πάμε στη Λαμία να φτιάξουμε δόντια, μασέρες κλπ. Με το ένα το δόντι έτρεχε. Όταν βγήκαν τα κοτόπουλα αυτά, τα οποία μέσα στις 30-35 ημέρες γινόταν ένα κοτόπουλο κανονικό, αυτό μοιράστηκε η τιμή του. Δηλαδή, το προηγούμενο το κοτόπουλο δεν γινόταν σε 60, σε 70 μέρες. Το κοτόπουλο ήθελε περισσότερο καλαμπόκι αυτά, ήθελε περισσότερο λεφτά. Έτσι λοιπόν τα πράγματα αλλάξανε. Δεν βρίσκεις κάτι να πεις ότι τι καλό κάνανε και κακό κάνανε. Τι γάλα να φας όταν μια γελάδα έπιανε 20 κιλά γάλα την ημέρα, τι γάλα να φας από τα πρόβατα που έπιανες από την πραγματική προβατίνα, μισό κιλό γάλα την ημέρα, τι έκανες και έβαλες την προβατίνα και δεν την πήγες να την βοσκήσεις ο Πάνος έξω. Όλα τα πράγματα είχαν αλλάξει τόσο πολύ που δεν φαντάζεσταν. Ο μεν αδερφός μου ο Γιώργος άρχισε να του λένε φτιάξει γουρούνια. Με την τιμή αυτή και με τα γουρούνια αυτά. Φτιάξει μετά μοσχάρια, τα μοσχάρια που γίνονταν οι γυαλάδες πρωτήτερα. Τι γινότανε? Τα μοσχάρια τα σφάζανε σε 60 ημέρες. Ήταν 60-70 κιλά κρέας, τα σφάζανε κλπ. Μετά όμως απογίνηκαν αυτά. Δεν τα σφάζανε όταν γίνανε η Ελλάδα δεν το σφάζανε. Και παλιά η Ελλάδα ακόμα. Ήρθανε οι τροφές οι οποίες ήταν και στις 400 ημέρες, σε πώς να σου πω, δεν μπορώ να το εκφράσω τόσο καιρό, να πούμε, έβλεπες και γινόταν το μοσχάρι αυτό που το σφάζανε 60 κιλά, το μοσχάρι αυτό γινότανε 400 κιλά. Και έβλεπες να πούμε, ο αδερφός μου, ο Γιώργος, μετά τα άφηνε όλα τα άλλα και έκανε το μοσχάρι, έπαιρνε τα μοσχάρια αυτά. Δεν τα άσπαζε μετά. Τα έπαιρνε τα μοσχάρια και σε μισό χρόνο γινόταν 400 κιλά ένα μοσχάρι. Σκεφτείτε τώρα όταν μια γελάδα πίναμε, έπαιρναμε 2,5-3 κιλά γάλα από τη γελάδα και από την προβατίνα παίρνανε 1,5 μισό κιλό γάλα, 1 κιλό γάλα. Και ήρθαν μετά οι προβατίνες και πιάνανε 3 κιλά γάλα. Ήρθαν μετά οι γελάδες
οι γελάδες και πιάναν άντρες για 3 κιλά, έπιαναν 20 κιλά. Τι γάλα τρώγαμε, τι γάλα τρώμε σήμερα, τι κρέας τρώμε σήμερα, τι τρώμε, τι φτιάχνουμε, τι κάνουμε. Ας τα αφήσουμε λοιπόν τα ζώα τα οποία είχε γίνει πανζορτισμός στην αλλαγή και ας πάμε στα όνειρα. Τι γίνεται με τα όνειρα? Εγώ θα βγάλω την απόφαση για τα όνειρα. Βγήκαν οι βιβλία, κυκλοφορούν για τα όνειρα, πώς είναι τα όνειρα. Παράδειγμα, ήρθα εδώ στο χωριό μου και πήγαινα κάθε μέρα στο κυνήγι. Χιόνια, λόγω του χρόνου και διάφορα πράγματα, κάθε μέρα ήμουνα στο κυνήγι. Μια ημέρα ξεκίνησα και πήγα στο Πανικοπράκι. Το Πανικοπράκι ήταν πιο πάνω από το Μεγαΐσσωμα. Ήταν ένα σαπουναλάκι και πήγα εκεί, ήταν μακριά. Κουράστηκα, έφτιαξα, πήρα και έκοψα από τα έρατα σκούπες, τις έστρωσα κάτω, άναψα φωτιά και ξάπλωσα να ξεκουραστώ. Εκεί όμως ήμουν κουρασμένος και με πήρε ο ύπνος. Όταν με πήρε ο ύπνος, το ένα του πόδι έφυγε και πήγε κοντά στη φωτιά. Εκεί που κοιμούμουν, καταλάβαινα ότι το πόδι μου το ένα δεν κόραγε μέσα στο παπούτσι. Κάποια ώρα αναγκάζομαι και σηκώνομαι και δεν μπορούσα να βγάλω το παπούτσι. Είχε καεί από τη φωτιά και δεν μπορούσα να το βγάλω. Ξεκίνησα λοιπόν να σηκωθώ, να φύγω, να πάω στο χωριό, γιατί δεν ήξερα τι θα είναι. Δεν μπορούσα όμως να βγάλω το παπούτσι. Έτσι λοιπόν τι κάνω? Παίρνω το μαχαίρι, κόβω το παπούτσι. Δεν υπήρχε περίπτωση, γιατί έκανα 3,5 χρόνια τσαγάρας να ξαναγίνω να φορέσω το παπούτσι αυτό. Και ξεκινάω με την κάλτσα, το πόδι και τα άλλο είχα το άρβελο. Αυτό. Αφήνω το παπούτσι εκεί πέρα και ξεκινάω νωρίς να φύγω, να φτάσω στο χωριό. Όταν έφτασα στο χωριό το απόγευμα, έκανα 2 ώρες, 3 κουτσέροντας κλπ. Πάντως είχε χιόνι και 50, αλλού 50, αλλού 30, αλλού 20, αναλόγως από το χωριό ξεκίνησε να πάει στα πάνω, στο βουνό. Ξεκίνησα με την κάτσα και με τα χιόνια για να πάω στο χωριό. Όταν έφτασα στο χωριό, πρωτού που μέσα στο χωριό, απογοητεύτηκα και με πήραν τα κλάματα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Άνθρωπο δεν έβρισκα να ειδοποιήσω στο χωριό, να στείλω ένα γάιδαρο να πω καμπάρα να πάω. Και έτσι πήγα στο χωριό, σιγά σιγά και έφτασα στο χωριό. Όταν έφτασα στο χωριό, ήμουν κουρασμένος και άρχισα να λέω κουβέντες τις οποίες δεν έπρεπε να τις λέω, έπρεπε να τις εφαρμόσω, δεν τις εφάρμοσα. Έκανα πράγματα πολύ κουραστικά. Δηλαδή ξεκίναγα από κάτω
50 πόντους, με 70 πόντους, ξέρω να πάω για εκεί. Ή να πάω πάνω στο βουνό. Τι έγινε όταν το βράδυ πήγα στο σπίτι μας και πήγα μέσα, όχι το βράδυ αλλά το απόγευμα, το πόδι μου άρχισε να με πονάει. Και εκεί κατάλαβα ότι δεν έκανα καλά με το κυνήγι όταν πήγαινα με το κυνήγι. Έπεσα να κοιμηθώ μέσα στο δωμάτιο, στο ένα μέρος κοιμούνταν η μάνα μου από τη μια μεριά και εγώ κοιμούμουν από την άλλη μεριά. Τη νύχτα ακούω βήματα με παπούτσια, κραπ, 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 κραπ. Ανοίγει η πόρτα η εξωτερική, αυτό απάνω μέρος από το σπίτι. Μπαίνει μέσα κάποιος και ξεκινάνε τα παπούτσια του σαν να είχαν πρόκες από κάτω όπως ήταν παλιά. Βάζανε πρόκες από κάτω και να μην χαλάνε τα παπούτσια ίσως. Κραπ, κραπ, κραπ και έρχεται στην πόρτα στο δωμάτιο. Όταν ήρθε εκεί στην πόρτα στο δωμάτιο, ανοίγει η πόρτα και λέει «Μητρούλα, Μητρούλα, αύριο να διώξεις το παιδί να φύγει για την Αθήνα». «Τα άκουσες, Μητρούλα, τι σου είπα, να διώξεις αύριο το παιδί να φύγει για την Αθήνα». Εγώ τα χάσα και λέω αυτός είναι ο πατέρας μου. Γύρισε πάλι, κλείνει την πόρτα και με τις πατσές που έκανε κραπ, κραπ έφτασε έξω, έκλεισε την πόρτα την εξωτερική και εξαφανίστηκε. Ξυπνάω τη μάνα μου και λέω «Μάνα, άκουσες τίποτα, είδες τίποτα?» Μου λέει «Όχι». Ήρθε ο πατέρας μου εδώ, συμφώναξε με Τρούλα και σου είπε αύριο να με διώξεις για την Αθήνα. Πρέπει να φύγω αύριο για την Αθήνα οπωσδήποτε. Να φύγεις παιδί μου, λέει η μάνα μου, να φύγεις παιδί μου και να πας στο καλό διότι έχεις πάρει τα χνάρια του πατέρα σου. Εγώ είχα 2-3 χόμπι, δηλαδή είχα το κυνήγι, και τη ζωγραφική. Έτσι λοιπόν έκανα χειρότερα από τον πατέρα μου. Σηκωνόμουν από εδώ, έπαιρνα του Καρπινησίου και κατέβηνα στο άγαλμα του Κουστουρίζου στο κάψι. Και ξεκίναγα τώρα 10 η ώρα, 11 η ώρα να πάω από το άγαλμα, να πάω εκεί που πήγα, εκεί πάνω άλλος χειρός. Έβριχε, ομίχλη, δεν έβλεπα, έλεγα να πάω στον Αγιώρη να κοιμηθώ στο ξάδερφο τον Μητσό. Ξυνήλθακα όλη τη νύχτα και έκανα διάφορα αυτά. Μια φορά δεν πήρα νερό μαζί μου, έλεγα θα βρω εκεί, αλλά εκεί δεν βρήκα νερό μου, πήγα στο κυνήγι και κόντεψε να πάω με αφιδάτους. Κατάλαβα ότι εγώ κάνω χειρότερα από τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου ήταν ο πρώτος κυνηγός του Πιτσίου, όπως μου λέγανε οι άλλοι. Μια γυναίκα από τη Λευκάδα, η Θρασιβουλίνα, είχε πάρει τον αδερφό του Σούτρου Γιώργου, του Θρασίβουλου. Ερχόταν επάνω και μαζεύανε τα κάστανα, βόηθαε τη μάνα μου και τον πατέρα μου τα κάστανα
Και στα τελευταία φορτώνονταν ένα τσουβάλι κάστανα και τα πήγαινε στη Λευκάδα, κάνονταν 8-10 μέρες, την κρατάγαν πάνω. Έτσι λοιπόν, η Θρασιβουλίνα σκόρονταν ο πατέρας μου το πρωί νύχτα, έβγαινε μέχρι την Παλαιόσταυρη, βάραγε ένα λαγό και τον έφυγε στο σπίτι και μετά πήγαινε στη δουλειά. Ώσπου να ξυπνήσει η άλλη πήγαινε. 8 ημέρες που πήγαινε, 8 ο λαγός σου βάρεσε και έλεγε η Θρασιβουλίνα. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Και άρχισε ο πατέρας μου να δίνει λαγούς στον κάθε έναν, από ένα λαγό, από μισό λαγό, το ένα το άλλο κλπ. Για τον πατέρα. Σαν να ήβλεπε ο πατέρας μου ότι κάνω κι εγώ χειρότερα από ό,τι έκανε ο πατέρας με το κυνήγι και εξήλθε στο σπίτι και φώναζε στη μάνα μου και έλεγε Μητρούλα διώξε το παιδί να φύγει για την Αθηνά αύριο. Το ένα το όνειρο αυτό. Ο Θανάης ο Πιτσογιάννης ήταν πρώτος ξαδερφός μου, τον Πάπα του Κωστή, παιδί. Έτσι λοιπόν ο Θανάσης πήγε στον Καναδά. Αφού πήγε στον Καναδά ήρθε κάνα 2-3 φορές και ήρθε στο σπίτι το δικό μου να κοιμηθεί, ήρθε να το βεβαιάσουμε και συζητάγαμε πάρα πολλές. Έτσι λοιπόν με παίρνει η Μανθούλα μετά από 7-8 χρόνια, η γυναίκα η Μανθούλα και μου λέει, είχαμε εμπιστοσύνη και μου λέει Γιάννη, ο Θανάσης δεν είναι καλά. Πέρασαν όμως κανένα εξάμηνο, και στο εξάμηνο και με παίρνει πάλι η Μανθούλα από τον Καναδά. Ήμουν στο Βουλιό και λέω και λέγε ότι μου λέει η Μανθούλα η γυναίκα, Γιάννη, ο Θανάσης είναι άρρωστος και μου κλείνει το τηλέφωνο. Περνώντας όμως 10 μέρες, 15, εκεί που κοιμόμουν στο σπίτι, έρχεται κάποιος και μου χτυπάει την πόρτα. Τοκ, την πόρτα την χτυπάει υπομονητικά. Και σκόρνομαι και πάω και την ανοίγω και βλέπω το Θανάση. Μπαίνει ο Θανάσης από μέσα, μ' αγκαλιάζει, τον χαιρετάω και τα πάντα και γυρίζει και μου λέει φεύγω και πάω να χτυπήσω την καμπάνα στην εκκλησία. Όταν λοιπόν μου είπε, του λέω, έλα μην πας, θα πάμε μαζί να τη χτυπήσουμε μετά. Όχι, λέει, θα πάω τώρα να χτυπήσω την καμπάνα. Κλείνουμε την πόρτα και κατεβαίνει τις σκάλες κάτω. Φεύγω από την απάντη μεριά από το σπίτι μου και βγαίνω από την κάτω βεράντα και βλέπω τον Θανάση να περνάει στο δάσκαλο του σπίτι πέρα, του Καψιτουλιάνη, του σπίτι που λέγαμε, του Μπαρμπαγιάννη, του Καψότου. Πέρναγε πέρα και πάει για την εκκλησία να χτυπήσει την καμπάνα. Εκεί ξυπνάω και λέω ότι ήμουν ξύπνιος, λάθος κάνω, ήμουν ξύπνιος. Τι να κάνω, έπεσα στο κρεβάτι και λέω πρέπει να πέθανε ο Θανάσης. Την άλλη την ημέρα το πρωί έφυξε και κάτω κατέβηκα κατά τις 10 η ώρα στο μαγαζί. Όταν κατέβηκα κάτω ήταν στο μαγαζί 3-4 γυναίκες Πίτσο, Γιαννοπούλες. Η Λέκτρα, η Κασανή, ήταν 4-5 γυναίκες και συζητάγανε. Έλα λέει να σου πούμε και εσένα ένα νέο, μου λέει η Λέκτρα. Του λέω καλό λέω το νέο ή κακό, μου λέει κακό.
Πέθανε ο Θανάσης, λέω, στην Αμερική. Μόλις της λέω ότι πέθανε ο Θανάσης στην Αμερική, εγώ τηλέφωνο δεν είχα πάνω. Λέει, εσύ δεν έχεις τηλέφωνο πάνω. Τώρα κατέβηκες. Από πού έμαθες ότι πέθανε ο Θανάσης ο Βιτζικάκης? Ναι, ήρθε η χαπέλη, απόψε πέθανε ο Θανάσης ο Βιτζικάκης. Και τι κάνω εγώ τώρα, αφού ήταν εκεί, του λέω την κατάσταση αυτή, ότι πήγε να χτυπήσει την κάμαρα αντίθυψη. Βρίσκω μια επίτροπος από την εκκλησία του Αγίος Αποστόλους, ήταν επίτροπος και λέω, αν μπορώ να πάω να χτυπήσω την καμπάρα, διότι αυτό και αυτό και αυτό και αυτό συνέβη. Μου λέει, η γυναίκα αυτή, η επίτροπος, μπορεί να τη χτυπήσει την καμπάρα. Ξεκινάω και πάω στην εκκλησία και χτυπάω 10-15 φορές την καμπάρα, νεκροκαμπάρα, για του Θανάση. Ακούγοντας όμως τα κανάλια απέναντι ότι χτύπαγα με την νεκροκαμπάρα, πήραν τηλέφωνο, ψάχναν από τα κανάλια να δουν ποιος πέθανε από το πίτσι. Και εκεί εγώ τους λέω, τους απήντησα στους Καραλιώτες ποιος ήταν εκεί πέρα, δεν θυμάμαι, ότι πέθανε ο Θανάσης, ο Πιτσογιάννης του Καραδά. Αυτό το πράγμα για μένα είναι κάτι το ανεξήγητο. Δεν ήθελε πώς είναι δυνατόν αυτή η ψυχούλα να έρθει από τον Καναδά εδώ σε μένα και να μου πει σε μένα μ' αγαπούσε και τον αγαπούσα. Πώς βρήκαμε αυτά τα πράγματα, πώς είναι, ας το εξετάσουν άλλοι οι οποίοι μπορούν να βρουν την άκρη. Όπως και ο πατέρας μου αρρώστησε από το κυνήγι. Και εκείνη την ημέρα εγώ στο κυνήγι